Η ελληνική πεντάδα: Γιαννάκης, Σιγάλας, Χριστοδούλου, Φασούλας και Οικονόμου. Και όλα έτοιμα. Η εθνική μας έχει την πιο μεγάλη ευκαιρία για να πάει για πρώτη φορά σε Ολυμπιάδα, καθώς παίζει στην έδρα της και απέναντι στον πιο επιθυμητό αντίπαλο, την Ισπανία. Φασούλας στην πρώτη επίθεση, το σουτ με καλές προϋποθέσεις, στο rebound η Ισπανή με τον Ερέρος. Μαρκάρει τον Λάσο ο Γιαννάκης. Στον Ερέρος έχει πάει ο Σιγάλας και στο Σμιθ ο Φάνης Χριστοδούλου. Ο Σμιθ τώρα για τον Μαρτίνεθ. Δεν πρέπει να πάει Φασούλας εκεί, πρέπει να αλλάξουν τα μαργαρίσματα, γιατί ο Μαρτίνεθ θα τραβηχτεί μακριά για να σουτάρει. Έχουμε επιθετικό φάουλ που καταλόγησε ο Ράντιτς στον Ερέρος πριν το σουτ. Δεν μέτρησε το καλάθι. Για να ξαναδούμε εδώ τη φάση. Πράγματι έσπρωξε τον αρχηγό της εθνικής μας, τον Παναγιώτη Γιαννάκη, ο Ερέρος, που είχε σπεύσει για βοήθεια επάνω του. Σιγάλας από μακριά, η μπάλα θα αναπηδεί Στεφάνη. Ο Λάσο, δεν περνάει ο ισπανικός εμφυλιασμός, έχουν επιστρέψει οι Έλληνες παίκτες. Ωραία backdoor πάσα όμως για τον Ρέγες και το πρώτο ισπανικό καλάθι. 0-2, ενώ μόλις συμπληρώθηκε το πρώτο λεπτό του αγώνα. Σιγάλας για τον Οικονόμου. Χριστοδούλου. Γιαννάκης, μαρκάρει ο Λάσο. Φασούλας με αντίπαλο τον Μαρτίνεθ. Το πίβοτ, άσχημο σούτ και φάουλ από τον Οικονόμου, που προσπάθησε να διεκδικήσει το επιθετικό rebound. Να εδώ ο Νίκος Οικονόμου. Πρώτο φάουλ για την ελληνική ομάδα και πρώτο φυσικά και για τον Οικονόμου. Λάσο τώρα για τους Ισπανούς. Κοιμήθηκε η ελληνική άμυνα. Ο Σμιθ έκανε το 0-4. Οπωσδήποτε άσχημο ξεκίνημα για την εθνική μας. Γιαννάκης για τον Φασούλα. Το μπάσιμο από το Σιγάλα, το lay-up. Η μάχη για το rebound, επικρατούν οι Ισπανοί, καθώς ο Μαρτίνεθ έσπευσε σε βοήθεια του Ρέγες. Ο Ερέρος στο shoot και rebound από τον Χριστοδούλου. Γιαννάκης, τρέχει ο Οικονόμου για να ευνηδιάσει. Φάουλ από τον Λάσο πάνω στον αρχηγό της εθνικής. Δεύτερο φάουλ για την ισπανική ομάδα, πρώτο για τον Λάσο. Ξανά εδώ η φάση. 18 λεπτά και 4 δεύτερα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Η ελληνική ομάδα βρίσκεται στο 0. Χριστοδούλου για τον Οικονόμου. Το σούτ απ' έξω και πάλι άστοχο. Rebound από τον Μαρτίνεθ. Οι Ισπανοί με τον Λάσο. Ρέγες έξω στον Μαρτίνεθ. Θα πρέπει να πάει χαμηλά πάνω στο Ρέγες ο Φασούλας και όχι ο Οικονόμου. Ο Οικονόμου πρέπει να κυνηγήσει τον Μαρτίνεθ που τραβιέται έξω. Ο Λάσο για τον Ερέρος. Ο Σιγάλας που έχει δύσκολη αποστολή απέναντι σε έναν γνήσιο σκόρερ. Ο Σμιθ το σούτ υπό την πίεση του Χριστοδούλου. Γιαννάκης προσπαθεί να προωθήσει γρήγορα την μπάλα. Οι Ισπανοί έχουν επιστρέψει. Πυροβολή για 3. Πολύ ρυψοκίνδυνη ενέργεια. Εντελώς παρακινδυνευμένη. Και να πάλι οι Ισπανοί στο προσκήνιο. Πλησιάζουν 3 λεπτά χωρίς η ελληνική ομάδα να έχει πετύχει πόντο. Σμιθ για τον Ερέρος. Αυτός για τον Χιμένεθ. 2-6, 16 και 30 πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Οι Ισπανοί στην επίθεση με τον Λάσο. Ο Μαρτίνεθ ελεύθερος για 3. Και φάουλ επιθετικό από τον Ρέγες που ξάπλωσε στο τερέν τον Οικονόμου στην προσπάθειά του να διεκδικήσει το επιθετικό rebound. Να εδώ ο Ρέγες. Τρίτο φάουλ για τους Ισπανούς. Ξανά η φάση. Ελλάς στις εξέδρες, καθώς ο κόσμος ζεστάθηκε από το πρώτο ελληνικό καλάθι, παραλαμβάνω από τον Νίκο Οικονόμου. Γιαννάκης τώρα. Έξω στον Οικονόμου. Αυτός υποπίεση. 4-6 από τον νεότερο των νοικιωτών. Ο παλαιότερος βεβαίως είναι ο Γιαννάκης. Η συνέχεια είναι από τον Νίκο Οικονόμου που είναι και αυτός όπως και ο αρχηγός παλικάρι. Σμιθ για τον Μαρτίνεθ. Λάσο ψάχνει τον Ερέρος. Βγαίνει ο Σιγάλας επάνω του.
Το follow από τον Ρέγες και 4-8. Ο Ρέγες που νίκησε εδώ τον Οικονόμου. Έχει 2 στα 2 δίποντα ο Ρέγες και 4 πόντους. Χριστοδούλου για 3. Άσχημο σουτ. Rebound από τον Ρέγες, αλλά θα του φύγει η μπάλα μέσα από τα χέρια. Έτσι λοιπόν η ελληνική ομάδα έχει μια ανέλπιστη νέα επίθεση. Καθώς εδώ και δεν είχε καμία πίεση ο Ρέγες. Του πάρει την μπάλα, αλλά του γλίστρισε. 15,5 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου. Ο Χριστοδούλου για τον Σιγάλα. Αυτός για 3. Και πάλι άστοχος ο παίκτης του Ολυμπιακού. Η εθνική μας έχει μέχρι στιγμής 0 στις 4 προσπάθειες για σουτ 3 πόντων. 2 ο Σιγάλας, 1 ο Χριστοδούλου και 1 ο Γιαννάκης. Ρέγες για τον Ερέρος. Σιγάλας κλείνει την εσωτερική. Καλάθι, μετράει το καλάθι και 1 βολή για τον Ερέρος, καθώς ο Σιγάλας υπέπεσε σε φάουλ. Είναι το δεύτερο φάουλ της ελληνικής ομάδας. Ξανά εδώ. Προσωπικά δεν βλέπω κανένα φάουλ από τον Σιγάλα. Παίζει με τα χέρια όρθια. Πάση περιπτώσει οι διαιτητές έτσι είδαν, έτσι καταλόγησαν. Ο Σιγάλας κερδίζει το rebound μετά την άστοχη βολή του Ερέρος. Οικονόμου πάει για τον πάσιμο. Το shoot με ταμπλό, rebound από τον Σμιθ. Βιαστικές επιλογές από τους Έλληνες παίκτες που δείχνουν να έχουν νευρικότητα. Άγχος. Γιασίνη. Μαρτίνεθ. Βήματα ή φάουλ. Για να δούμε τι θα καταλογίσει ο Ράντιτς. Φάουλ από τον Παναγιώτη Φασούλα πάνω στον Μαρτίνεθ. Εδώ ακριβώς τον αγκάλιασε ο Φασούλας. 14 λεπτά και 39 δεύτερα πριν το τέλος. Ισπανία-Ελλάδα 4-10 με τους Ισπανούς στην επίθεση. Μαρτίνεθ για τον Λάσο. Ερέρος περνάει από διπλά σκριν, αλλά δεν θα βρει το στόχο. Γιαννάκης. Πάντα Γιαννάκης για τον Χριστοδούλου. Αυτός ελεύθερος στο σουτ και πάλι άσχημο σουτ. Με αυτή την αστοχία και ποσοστά η ελληνική ομάδα δεν μπορεί να ελπίζει σε τίποτα. Αν δεν υπάρξει μία ραγδαία ανάκαμψη, τότε πολύ φοβάμαι ότι η μεγάλη ευκαιρία θα πάει χαμένη. 4-15 από τον Σμιθ, που εκτοξεύει τη διαφορά στους 11-13 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Ο κόσμος προσπαθεί να εμψυχώσει τους Έλληνες παίκτες. Ο Φασούλας υποπίεση, δεν φτάνει μπάλα ούτε στο στεφάνι. Λάσο. Φάουλ από τον Κακιούση, το 5ο για την ελληνική ομάδα, που μέχρι στιγμής έχει αποκαρδιώσει τον κόσμο και έχει διαψεύσει όλες τις προσδοκίες απέναντι σε μια Ισπανία που δεν είναι τίποτα το καταπληκτικό. Ρέρος για τον Λάσο. Προσπαθεί να πιέσει ο Κακιούσης. Ο Σμιθ. Μαρτίνεθ. Σούτ υπό την πίεση του Φασούλα. Rebound ο Γιαννάκης. Κακιούσης. Χριστοδούλου. Ωραία πάσα στο Φασούλα και επιτέλους Παναγιώτης Φασούλας θα κρεμαστεί από το καλάθι. 6-15 και 1 βολή μετά το φάουλ που κέρδισε. Εδώ η έξοχη ασίστ του Χριστοδούλου. Ο Φασούλας, είδατε με ποιον εντυπωσιακό τρόπο κάρφωσε την μπάλα. Το φάουλ ήταν από τον Μάικ Σμιθ. 4ο για την Ισπανία. Η ελληνική ομάδα έχει 5. Ο Φασούλας στη βολή. Rebound από τον Ρέγες. Ενώ βλέπω ότι ο Δεμυρινός έχει ετοιμάσει και τον Αλβέρτη. Σμιθ για τον Λάσο. Ερέρος. Ο Σιγάλας είναι παρόν. Ρέγες, που μας έχει κάνει αρκετή ζημιά μέχρι τώρα. Για να δούμε τώρα με αντίπαλο το Φάνη πώς θα τα πάει. Σμιθ. Πιέζει ο Γιαννάκης. Μαρτίνεθ για 3. Γιαννάκης. Κακιούσης πάει για το layup. Φάουλ και γκολ. Δεν συμφωνούσε το φάουλ. Υπάρχει φάουλ του Σμιθ. 8-15 από τον Κακιούση που μπήκε σαν βέλος. Ξανά εδώ η φάση. Εδώ είναι το φάουλ του Σμιθ που κατέβασε το χέρι του. Δεν καταλόγησαν τίποτα οι διαιτητές.
Ο Σμιθ παίρνει την εσωτερική από το Γιαννάκη που υποπίπτει σε φάουλ. Δεν μετράει το καλάθι που είδατε στη συνέχεια. 8-15, 6 φάουλ για την εθνική μας. Πρώτο φάουλ του Παναγιώτη Γιαννάκη που θα φύγει από τον αγώνα για να πάρει τη θέση του ο Φραγκίσκος Αλβέρτης. Να εδώ, ο παίκτης του Παναθηναϊκού. Η διαφορά στους 7, 11 λεπτά και 35 δεύτερα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Λάσο με αντίπαλο τον Κακιούση. Πάντα Λάσο, πιέζει και ο Κακιούσης. Σμιθ με αντίπαλο τον Αλβέρτη. Μαρτίνεφ κοντά στο καλάθι. Βήματα που καταλογίζουν οι διαιτητές πάνω στον σέντερ της Εθνικής Ισπανίας. Να εδώ ο Φεράν Μαρτίνεφ ξεκίνησε σαν πολύ μεγάλο ταλέντο, αλλά η εξέλιξή του δεν ήταν αυτή που θα περίμενε κανείς. Κακιούσης για τον Αλβέρτη. Ο Σμιθ βγάζει την μπάλα εκτός τερέν. 22 δεύτερα έχει η ελληνική ομάδα στη διάθεσή της για να εκδηλώσει επίθεση. Κακιούσης για τον Αλβέρτη. Ξανά Κακιούσης. Σιγάλας για τον Χριστοδούλου. Πάει για το 1-1 με αντίπαλο τον Ρέγες. Η μπάλα εκτός τερέν για την ισπανική ομάδα. Λάσο τώρα για τους Ισπανούς. Πάντα ο Ισπανός playmaker για τον Φεράν Μαρτίνεφ, τον οποίο κυνηγάει ο Φασούλας. Ερέρος περνάει από τον Σιγάλα. Ο Ρέγες παίρνει το φάουλ, δεν μετράει το καλάθι. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει και δικαίωμα για βολές. Η μπάλα είναι από πλάγια. Μάλλον όχι από πλάγια, απ' έξω. Έχουν αλλάξει οι κανονισμοί. Το φάουλ ήταν από τον Αλβέρτη. Μαρτίνεφ για τον Λάσο. Πάντα Λάσο υπό την πίεση του Κακιούση. Σμιθ με αντίπαλο τον Αλβέρτη. Ρέγες μαρκάρει ο Χριστοδούλου. Λάσο. Περνούν τα δευτερόλεπτα. 10 ακόμα για τους Ισπανούς για να κάνουν επίθεση. Η μπάλα στον Μαρτίνεφ. Τον κλείνει ο Φασούλας. Αλλά ο Ράντιτς καταλογίζει φάουλ πάνω στο σουτ που δίνει δικαίωμα στον Ισπανό για 2 βολές. Δεύτερο φάουλ του Παναγιώτη Φασούλα. Και 8ο για την ελληνική ομάδα. Αντίθετα η Ισπανική έχει μόλις 4. Είδατε ξανά την φάση. Άστοχος ο Ισπανός στην πρώτη βολή. Οι Ισπανοί που έχουν σουτάρει μέχρι στιγμής 2 βολές έχουν αστοχήσει και 2. Μία με τον Ερέρος και μία με τον Μαρτίνε. Τώρα θα σημειώσουν την πρώτη. Έχουν 1 στις 3, 6 στα 10 δίποντα, 1 στα 5 τρίποντα. Σκορ 8-16 υπέρ της Ισπανίας. Ο Αλβέρτης για τον Φασούλα που τραβιέται μακριά από το καλάθι. Σιγάλας τώρα. Φάουλ από τον Ερέρος πάνω στον Γιώργο Σιγάλα. Πέμπτο ισπανικό φάουλ, 9 λεπτά και 59 δεύτερα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Ξανά η φάση. Η ελληνική ομάδα που σε 10 λεπτά δεν έχει σημειώσει ούτε 10 πόντους. Στην επαναφορά της μπάλας, ποιος? Ο Σιγάλας για τον Κακιούση. Από εκεί στον Αλβέρτη. Αυτό στο σουτ, χωρίς δισταγμό, μάχη για το rebound, θα κερδίσει ο Χριστοδούλου. Θερμά χειροκροτήματα για την μαχητικότητα του Φάνη. Ο Σιγάλας περνάει μέσα, πασάρει στο Φασούλα, καλάθι και φάουλ. Έξοχη προσπάθεια από τον Γιώργο Σιγάλα και επίδειξη αλτρουισμού, καθώς όταν κλείστηκε γύρισε στο Φασούλα που έμπαινε από την κορφή της ρακέτας. Μια φάση παρόμοια με εκείνη που είχε δημιουργήσει από την άλλη πλευρά νωρίτερα ο Χριστοδούλου. Πρώτη αλλαγή για τους Ισπανούς. Έφυγε από το παιχνίδι ο Ερέρος, ο οποίος αντιμετώπισε το πολύ αποτελεσματικό μαρκάρισμα του Σιγάλα και μπήκε στη θέση του με το νούμερο 10 ο Φερνάντεφ. Ο Φασούλας όμως και πάλι άστοχος βολές. 10-16 στη βολή. 9 και 38 πριν το τέλος του ημιχρόνου. Φερνάντεφ που θέλει και αυτός προσοχή, είναι πολύ καλό σουτέρ για τον Λάσο.
Ξανά Φερνάντες. Μαρτίνεθ. Δεν θα τα καταφέρει με αυτή την άτσαλη ραβέρσα. Ο Χριστοδούλου προσπαθεί να πάει στον ευθυνδιασμό για τον Κακιούση. Η μπάλα όμως είναι εκτός τερέν για την ελληνική ομάδα, αφού μεσολάβησε ο Μάικ Σμιθ και ο Λόλο Σάινθ καλεί time out. Το παιχνίδι μόλις ξανάρχισε. Ο Αλβέρτης δοκιμάζει το σουτ και βρίσκει τον στόχο. 12-16, η διαφορά κατεβαίνει στους 4. Και τώρα οι Ισπανοί με τον Λάσο. Ας δώσουμε όμως το μικρόφωνο στον Δόξη Βαλιούλη να μας πει τι είπαν οι Ισπανοί στο time out. Μόλις είδαμε κάτι από αυτά που είπε ο Σάινθ, είπε στο Σμιθ να μην αποφεύγει τις διεισδύσεις. Αυτό που έκανε και τώρα και άφησε την μπάλα με lay-up στο καλάθι. Όπως και στο Μαρτίνεθ, ότι δεν χρειάζεται να προσπαθεί να περάσει το Φασούλα και να μπει μέσα. Αφού έχει το σουτ, μπορεί να σουτάρει μόλις πάρει την μπάλα και ο Φασούλας δεν το μαρκάρει από κοντά. Κατά τα άλλα, ήταν ευχαριστημένος από την άμυνα που εμποδίζει σχετικά τις διεισδύσεις των παιχτών και τους αναγκάζει, το δικό μας παιχτών και τους αναγκάζει να σουτάρουν απ' έξω. Αυτά λοιπόν, το σκορ έχει γίνει 12-18. Προηγουμένως ο Χριστοδούλου, αφού πήρε ένα εντυπωσιακό rebound, δεν κατάφερε να τελειώσει τη φάση στο lay-up. Η ελληνική ομάδα στην επίθεση με τον Κακιούση. 8 και 22 πριν το τέλος του ημιχρόνου. Φασούλας σπρώχνεται από τον Μαρτίνεθ. Φάουλ, το 7ο για την ισπανική ομάδα και το πρώτο του Φεράν Μαρτίνεθ στον αγώνα. Έχουν από 2 ο Ερέρος και ο Ρέγες. Τα φάουλ βλέπετε είναι 8 για την Ελλάδα, 7 για την Ισπανία. Αλβέρτης. Φασούλας. Δεν υπάρχει κίνηση για να πάρει κάποιος την μπάλα. Φασούλας σηκώνεται και καρφώνει, καθώς είχε αποφύγει τον Μαρτίνετ. 14-18 και πάλι στους 4 πόντους. Με 6 πόντους από τον Παναγιώτη Φασούλα. Και εδώ ο Παναγιώτης Γιαννάκης που θα επανέλθει στη θέση πιανού. Λάσο. Rebound από τον Σιγάλα μετά το άστοχο σουτ του Σμιθ. Επιταχύνει το ρυθμό ο Κακιούσης. Ωραία πάσα για τον Χριστοδούλου. Εδώ υπήρχε κάτι ατυχία. Η μπάλα βγήκε μέσα από το καλάθι. Φάουλ από τον Κακιούση πάνω στον Λάσο που προσπαθούσε να ανοίξει τον ευθυνδιασμό. 2 βολές για τον Ισπανό playmaker. Δεύτερο φάουλ για τον Λευτέρη Κακιούση. Και ο Γιαννάκης έτοιμος να επανέλθει στον αγώνα. Ξαναείδαμε την φάση. Όπως επίσης και ο Ευθύμης Δρετζιάς. Βγήκε ο Κακιούσης, βγαίνει και ο Φάνης Χριστοδούλου. Η ελληνική ομάδα θα παίξει με δίδυμους πύργους. Φασούλα και Ρετζιά. Από το χαμηλό σχήμα ξαφνικά στο πολύ ψηλό. Ο Λάσο στις βολές. Το 14-18 παραμένει, 7 λεπτά και 39 δεύτερα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. (14-19) η διαφορά στους 5. Ο Γιαννάκης για το Σιγάλα. Ξανά Γιαννάκης. Αλβέρτης. Για τον Φασούλα με αντίπαλο τον Μαρτίνεθ. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον σέντερ της Εθνικής που δείχνει να ξυπνάει για τα καλά. 16-19 η διαφορά στους 3. Με σκόρερ της Εθνικής μας τον Παναγιώτη Φασούλα που έχει 8. Λάσο για τον Σμιθ. Και τώρα Μαρτίνεθ. Ξανά Λάσο για 3. Rebound από τον Αλβέρτη. Ενώ ο Σάινθ βλέπω ότι ετοιμάζει τον Αντώνιο Μαρτίν. Προφανώς στη θέση του Μαρτίνεθ. Γιαννάκης. Όπως επίσης και με το νούμερο 5 τον Γαλιλαία. Γιαννάκης. Αργά. 14 δεύτερα ακόμα για την επίθεση της ελληνικής ομάδας. Αλβέρτης ελεύθερος στο σουτ. Rebound όμως από τον Ρετζιά. Άσχημο σουτ από τον Αλβέρτη. Η μπάλα όμως και πάλι για την ελληνική ομάδα, καθώς ο Σμιθ ήταν αυτός που την έδιωξε εκτός τερέν. 30 καινούργια δευτερόλεπτα για την επίθεση της εθνικής μας. Αλβέρτης για τον Σιγάλα. Από εκεί στο Ρετζιά, κοντά στο καλάθι, αυτός θα σηκωθεί εξ επαφής. Το πιο εύκολο πράγμα που είχε εκεί ήταν να καρφώσει. Λάσο.
Πάντα Λάσο υπό την πίεση του Γιαννάκη. Σμιθ με αντίπαλο τον Αλβέρτη, έξω στον Λάσο. Και πάλι Σμιθ. Απ' την άλλη μεριά στον Μαρτίνεθ. Του κλείνει τον δρόμο ο Ρετζιάς. Ρέγες, καθώς πήρε την πάσα από τον Μαρτίνεθ. 16-21. 6 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου. Η Ισπανία συνεχίζει να προηγείται με 5. Και τώρα Γιαννάκης. Σιγάλας. Φασούλας μες στη ρακέτα. Το πίβοτ υπό την πίεση του Μαρτίνεθ. Rebound από τους Ισπανούς με τον Φερνάντεθ. Λάσο. Για τον Φεράν Μαρτίνεθ. Πολύ ωραία προσποίηση πάνω στον Φασούλα. Καλάθι και φάουλ από τον Ρετζιά που έσπευσε σε βοήθεια του Φασούλα. 16-23 και μία βολή για τον Φεράν Μαρτίνεθ. Εδώ ο Ρετζιάς το πρώτο του φάουλ. Ο Μαρτίνεθ κατανίκησε τους ψηλούς της ελληνικής ομάδας στην φάση που προηγήθηκε. Ο Ρετζιάς αποσύρεται στον πάγκο. Επανέρχεται ο Φάνης Χριστοδούλου. 5 λεπτά και 32 δεύτερα πριν από το τέλος. Φεράν Μαρτίνεθ σε πρώτο πλάνο. Ελλάς Ισπανία 16-23 και μία βολή για τον Μαρτίνεθ. Μάκης Δενδρινός. Τον είδατε γεμάτος αγωνία. 16-24 η διαφορά στους 8. Ο Μαρτίνεθ θα φύγει από το παιχνίδι για να πάρει τη θέση του ο Αντώνιο Μαρτίν. Μαρτίνεθ με 6 πόντους, 2 στις 3 βολές, 2 στα 5 δίποντα, 0 στα 2 τρίποντα. Γιαννάκης για τον Φάνη και από εκεί στον Σιγάλα. Αλβέρτης. Χριστοδούλου για τον Σιγάλα. Η πάσα πολύ ωραία για τον Φασούλα που θα καρφώσει εντυπωσιακά. Νάτος εδώ, φτάνει τους 10 πόντους ο Παναγιώτης Φασούλα. Σκορ 18-24, 5 λεπτά και 2 δεύτερα πριν το τέλος του ημιχρόνου. Λάσο για τον Σμιθ. Από εκεί στον Αντώνιο Μαρτίν. Ξανά Λάσο. Φερνάντεθ. Διστάζει έξω στον Λάσο. Μαρτίν. Πάει πάνω στο Φασούλα. Γίνεται το λάθος από τους Ισπανούς. Κερδίζει ο Αλβέρτης. Και φάουλ από τον Αντώνιο Μαρτίν που στέλνει το Φραγκίσκο Αλβέρτη στην γραμμή για 2 ελεύθερες βολές, καθώς αυτό ήταν το 8ο ισπανικό φάουλ. Η ελληνική ομάδα έχει 10. Ο Αλβέρτης για πρώτη φορά στις βολές. Για να δούμε αν αυτός θα είναι πιο εύστοχος από τον Φασούλα που έχει σουτάρει άστοχα τις 2 μόνο βολές της ελληνικής ομάδας. Μηδέν στα 3 η εθνική μας από την γραμμή των ελευθέρων βολών. Μία στις 4, η πρώτη εύστοχη 19-24, 4 λεπτά και 35 δεύτερα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Λάσο. Ρέγες. Πιέζει εκεί ο Χριστοδούλου. Δεν υπάρχει προς πίσω. Χριστοδούλου έστειλε την μπάλα στο πίσω μέρος του τερέν. Λάσο. Συγχωρείτε, είναι ο Γκαλιλέα ο οποίος πήρε τη θέση του Λάσο. Έχουν σχεδόν το ίδιο σουλούπι και μπερδεύτηκα. Και τζάμπολ ανάμεσα σε Γιαννάκη και Ρέγες. Ο κόσμος αποδοκιμάζει τον Ρέγες που έδειξε υπερβολική μαχητικότητα στην φάση. Αλλά και τι να κάνει. Πως και ο Γιαννάκης πάει πίσω. Τέσσερα λεπτά και 9 δεύτερα πριν το τέλος του ημιχρόνου. Ελλάς Ισπανία 19-24. Οι Ισπανοί κέρδισαν το τζάμπολ. Η μπάλα στον Γκαλιλέα. Αντώνιο Μαρτίν στο σουτ. 14-26 η διαφορά φτάνει τους 7 πόντους. Η ελληνική ομάδα που δεν μπορεί να πιάσει τους Ισπανούς στο σκορ. Μείωσε μέχρι 3 πόντους. Αλλά οι Ισπανοί ξαναξέφυγαν. Χριστοδούλου. Αλβέρτης για 3. Άσχημο σουτ. Rebound από τον Μαρτίν. Η εθνική μας που έχει 0 στα 7 τρίποντα. Σμιθ.
Θα κερδίσει ο Χριστοδούλου την πάσα προς τον Γαλιλαία. Ο Γιαννάκης κλείνεται, τελικά Χριστοδούλου για 3. Επιτέλους το πρώτο τρίποντο, 22-26 από τον Φάνη Χριστοδούλου. Μετά από 7 άστοχες προσπάθειες, το πρώτο εύστοχο τρίποντο από τον Φάνη Χριστοδούλου. 3 λεπτά τώρα και 10 δεύτερα πριν το τέλος του ημιχρόνου. Σμιθ για τον Μαρτίν. Το στόπ από τον Φασούλα, αλλά ξανακερδίζουν οι Ισπανοί. Γαλιλαία για 3. Η μπάλα στον Ρέγες. Και τώρα Αντώνιο Μαρτίν. Rebound από τον Σιγάλα. Λήφθηκε επιτέλους η πολιορκία. 3 ισπανικές επιθέσεις και οι 3 άστοχες μέχρι να πάρουν οι Έλληνες παίκτες στο rebound. Γιαννάκης για τον Σιγάλα. Ελλάς στις εξέδρες. Ο κόσμος παροτρύνει τους Έλληνες παίκτες που μέχρι στιγμής δεν κάνουν την καλύτερη τους εμφάνιση. Αυτό να λέγεται. Φασούλας για τον Γιαννάκη που περνάει κατά από το καλάθι. 24-26 η διαφορά κατεβαίνει για πρώτη φορά στους 2. 2 λεπτά και 25 δεύτερα πριν το τέλος του ημιχρόνου. Ήταν το πρώτο καλάθι του Παναγιώτη Γιαννάκη. Φερνάντες. Μαρκάρει ο Σιγάλας, ο οποίος έχει εξοντώσει και τον Φερνάντες και τον Ερέρος πιο πριν. Αλλά ο Σμιθ θα απαντήσει. 24-28 με 9 πόντους από τον Αμερικανό που έγινε Ισπανός. Και πιθανότατα υπήρχε και φάουλ του Φασούλα στη φάση. Γιαννάκης για τον Σιγάλα. Από εκεί στον Χριστοδούλου. Αυτός για 3 και πάλι ναι. 27-28 η διαφορά στον έναν. Ο Φάνης Χριστοδούλου με 2 βόμβες 3 πόντων παίρνει την εθνική μας σε απόσταση αναπνοής από τους Ισπανούς. 1 και 37 πριν το τέλος του ημιχρόνου. Γαλιλαία για την Ισπανία. Φερνάντεθ. Το σούτ υπό την πίεση του Φασούλα. Στο rebound ο Αλβέρτης. Και τώρα Γιαννάκης. 1 και 26 πριν το τέλος του ημιχρόνου. Η εθνική μας έχει τη δυνατότητα να προηγηθεί για πρώτη φορά. Γιαννάκης αργά για τον Αλβέρτη. Χριστοδούλου και πάλι για 3. Μέσα 3 στα 3 ο Φάνης. 30-28 η κλάση του μεγάλου παίκτη, του μεγάλου νικητή του Φάνη Χριστοδούλου, που είχε την ψυχραιμία, είχε την καρδιά να πυροβολήσει 3 φορές από τα 6 και 25 και τις 3 εύστοχα. Time out από τους Ισπανούς. Το φλεγόμενο κλειστό Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας. 1 λεπτό και 9 δεύτερα πριν το τέλος του ημιχρόνου. Η ελληνική ομάδα έχει περάσει μπροστά για πρώτη φορά με 30-28. Οι Ισπανοί στην επίθεση με τον Γαλιλαία. Ισπανοί που επανέφεραν τον Ερέρο στη θέση του Φερνάντες. Σμιθ με αντίπαλο τον Αλβέρτη. Ρέγες. Μαρκάρει ο Φάνης. Γαλιλαία στο σουτ 3 πόντων και η Ισπανία ξανά μπροστά. 30-31. 45 δεύτερα πριν το τέλος. Γιαννάκης. Για τον Σιγάλα. Χριστοδούλου. Γιαννάκης. 14 δεύτερα για να εκδηλώσει επίθεση η ελληνική ομάδα. Αλβέρτης. Χριστοδούλου για τον Φασούλα. Διεκδικείται η μπάλα, τελικά κερδίζει ο Ερέρος. Γαλιλαία. Όλος ο χρόνος που απομένει είναι για τους Ισπανούς. 10 δεύτερα, 9. Γαλιλαία κρατάει την μπάλα για τον Μαρτίν. Βήματα που δεν τα σφυρίζουν οι διαιτητές. Τελικά έχουμε το τρίτο φάουλ του Φασούλα από τον Ράντιτς. Υπήρχαν βήματα πιο πριν. Για να ξαναδούμε τη φάση στο replay. Ξανά εδώ η φάση. Νομίζω ότι υπήρξαν βήματα. Εν πάση περιπτώσει, ο Μάκης Δενδρινός έχει ζητήσει time out. Την μπάλα καθώς δεν υπάρχει χρόνος. Το πρώτο ημίχρονο τελειώνει με την Ισπανία να προηγείται 30-33 της εθνικής μας ομάδας, που σε μόνο μία περίπτωση με τα 3 συνεχόμενα τρίποντα του Φάνη Χριστοδούλου προηγήθηκε με 30-28, δέχτηκε όμως μετά ένα 5-0 και έτσι λοιπόν οι Ισπανοί κλείνουν το πρώτο μέρος του αγώνα με προβάδισμα. Μια σύντομη ματιά στα στατιστικά που δεν θα είναι και καθόλου οι Ισπανοί, με τον Ρέγες, τον Αντώνιο Μαρτίν, τον Σμιθ, τον Ερέρος και τον Γαλιλαία. Πρώτη επίθεση για την ελληνική ομάδα με τον Κακιούση σε ρόλο playmaker. Χριστοδούλου.
Καθυστερεί, δεν βρίσκει ελεύθερο συμπαίκτη. Οικονόμου. Η μπάλα εκτός τερέν μετά την μεσολάβηση του Ερέρος. Η εθνική μας έχει 11 δεύτερα για να εκδηλώσει επίθεση. Φασούλας κοντά στο καλάθι. Γίνεται φάουλ εκεί από τον Μαρτίν που δεν σφυρίζεται. Ο Γκαλιλέα προσπαθεί να προωθήσει την μπάλα προς την ελληνική ρακέτα, αλλά οι Έλληνες διεθνείς έχουν επιστρέψει. Γκαλιλέα με αντίπαλο τον Κακιούση. Ερέρος, τον κυνηγάει ο Σιγάλας, βοηθάει και ο Φασούλας. Ρέγες για τον Μάικ Σμιθ. Μαρκάρει τώρα ο Χριστοδούλου. Μπερδεύεται ο Ισπανός, η μπάλα εκτός τερέν για την ελληνική ομάδα. Ο Μάκης Δεδρινός χειροκροτεί την καλή άμυνα των παικτών του σε αυτή την φάση. Σχεδόν ένα λεπτό χωρίς καλάθι. Το σκορ 30-33 πάντα για τους Ισπανούς. Σιγάλας για 3. Στο rebound ο Μάικ Σμιθ. Και τώρα Γκαλιλέα για την Ισπανία. Σμιθ με αντίπαλο τον Χριστοδούλου. Γκαλιλέα. Πάντα Γκαλιλέα. Καλή άμυνα από τον Κακιούση. Ρέγες έξω στον Αντώνιο Μαρτίν. Αυτός είναι καλό σουτέρ. 30-35 οι Ισπανοί ανοίγουν την διαφορά στους 5 πόντους. 18 λεπτά και 28 δεύτερα πριν από το τέλος του αγώνα. Χριστοδούλου για τον Οικονόμου για 3. Θα βρει το στόχο. 33-35 από τον Νίκο Οικονόμου που φτάνει τους 7. Αυτό ήταν το πρώτο του τρίποντο στον αγώνα. Το τέταρτο της ελληνικής ομάδας. Ο Οικονόμου, ο πρώτος Έλληνας παίκτης που σκοράρει έξω από τα 6-25 μετά το Φάνη Χριστοδούλου. Σμιθ για τον Ρέγες. Ωραία άμυνα του Φάνη. Κλέβει την μπάλα από τον Σμιθ. Κακιούσης προσπαθεί να επιταχύνει. Διστάζει καθώς έχουν γυρίσει οι Ισπανοί. Επίθεση εναντίον οργανωμένης άμυνας. Χριστοδούλου. Οικονόμου. Και πάλι για 3. Rebound μακρινό και εύκολο από τον Φασούλα, καθώς η μπάλα αναπήδησε πολύ μακριά από το καλάθι. Σιγάλας. Οικονόμου για τον Φασούλα και φάουλ του Μαρτίν πάνω στον σέντερ της εθνικής μας. Να εδώ Αντώνιο Μαρτίν, 2 φάουλ. Όλα αυτά 17 λεπτά και 29 δεύτερα πριν από το τέλος του αγώνα, και ενώ το σκόρ είναι 33-35 υπέρ της Ισπανίας. Χριστοδούλου για τον Φασούλα κοντά στο καλάθι που σηκώνεται και νέο φάουλ από τον Μαρτίν που στέλνει τον Φασούλα στη γραμμή των βολών. Τρίτο φάουλ, δεύτερο συνεχόμενο του Μαρτίν και τρίτο συνολικά. Εδώ το κατέβασμα του χεριού την ώρα του σουτ. Παναγιώτης Φασούλας που έχει 0 στις 2 ελεύθερες βολές στο πρώτο ημίχρονο, 10 συνολικά πόντους. Με αυτόν τον ορειβατικό τρόπο η μπάλα θα καταλήξει στο καλάθι, η διαφορά στον έναν, 34-35. Αλλά ξανακερδίζουμε το rebound. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα, όπως πολύ σωστά έδειξε ο Ζιχ. 17 λεπτά ξαναβλέπουμε εδώ τη φάση. Τρέχει ο Φασούλας, τρέχει και ο Γκαλιλέα, είναι αυτός που βγάζει την μπάλα εκτός τερέν. Σιγάλας για τον Κακιούση. Διαφορά στον ένα πόντο. Ο κόσμος ρυθμικά φωνάζει από τις εξέδρες Ελλάς, Ελλάς, προσπαθώντας να παρασύρει τους Έλληνες παίκτες προς την νίκη. Χριστοδούλου για τον Κακιούση, το layup μετράει το καλάθι. Η μπάλα κόπηκε μετά το χτύπημα στο ταμπλό. Έτσι λοιπόν η εθνική μας περνάει μπροστά με 36-35. Ξανά το lay-up από τον Κακιούση, μπάλα στο ταμπλό και στο κατέβασμα τη διώχνει ο Ισπανός παίκτης. 17 λεπτά πριν το τέλος. Ερέρος που έχει πιαστεί εχμάλωτος στις δαγκάνες του Σιγάλα. Χριστοδούλου στο rebound που είναι ο πρώτος rebounder της ελληνικής ομάδας στο σημερινό παιχνίδι. Ο Φάνης Χριστοδούλου έχει 6 αμυντικά, 2 επιθετικά. Χριστοδούλου για τον Σιγάλα. Και από εκεί στον Κακιούση. Αυτός λέει αργά, υπομονή. Δεν χρειάζεται βιασύνη. Αποφασιστικότητα και ψυχραιμία. Backdoor για τον Φασούλα από το Φάνη που συγκρατεί την μπάλα και σηκώνεται. Αστοχή εξ επαφής. Δεύτερη προσπάθεια η μπάλα για τους Ισπανούς. Άτυχος εδώ ο σέντερ της εθνικής.
ενώ πέτυχε το πιο δύσκολο να πιάσει και να συγκρατήσει την μπάλα. Είδατε σε ποιο lay-up αστόχησε και τη δεύτερη φορά με follow, ενώ ο Λόλο Σάινθ επανέφερε στον αγώνα τον Φεράν Μαρτίνεθ και απέσυρε τον Ρέγες. Σμιθ κλείνεται από τον Χριστοδούλου. Μαρτίνεθ για τον Γκαλιλέα και από εκεί στον Αντώνιο Μαρτίν. Μες στη ρακέτα για τον Μαρτίνεθ. Μαρτίν για 3. Rebound από τον Φασούλα και Κακιούσης προσπαθεί να φύγει στον εμβιασμό. Έχουν επιστρέψει όμως οι Ισπανοί. 36-35 για την εθνική μας. 15 λεπτά και 57 δεύτερα πριν από το τέλος του αγώνα. Χριστοδούλου, Κακιούσης. Βγαίνει ο Σιγάλας. Διστάζει για 3. Προτιμάει να πάει προς τα μέσα. Με καλές προϋποθέσεις το σουτ. 38-35 από τον Γιώργο Σιγάλα, που πέτυχε αυτή τη στιγμή το πρώτο του καλάθι στον αγώνα. Γκαλιλέα. Πιέζει ο Κακιούσης. Βγαίνει από τα σκρίνο Ερέρος. Κυνηγάει ο Χριστοδούλου. Φάουλ από τον Οικονόμου που δεν σφυρίζεται όμως. Ερέρος μπερδεύεται. Τον σταματάει ο Φασούλας. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα. Κακιούσης. Εδώ βεβαίως υπήρχε φάουλ από τον Φασούλα που δεν καταλόγησαν οι διαιτητές. Κακιούσης για τον Χριστοδούλου. Το σόλο από τον Φάνη, που όμως δεν ευτύχησε, καθώς έπεσε πάνω του ο Μαρτίνεθ. Και οι Ισπανοί τώρα με τον Γκαλιλέα. Μαρτίνεθ, Ερέρος ελευθερώθηκε για 3 και ισοφάριση 38-38 από τον Ερέρο στον άσο της Εστουδιάντες, ενώ τώρα επανέρχεται ο Λάσος στη θέση του Γκαλιλέα. Να αξιοσημείωτο ότι αυτό ήταν το πρώτο καλάθι 3 πόντων του Ερέρος, που έχει μείνει στους 5 πόντους. Αυτός ο πρώτος σκόρερ του δεύτερου ομίλου της προκριματικής φάσης. 14 λεπτά και 50 δεύτερα πριν από το τέλος του αγώνα. Ελλάς-Ισπανία 38-38. Ο Κακιούσης οργανώνει την επίθεση της ελληνικής ομάδας. Χριστοδούλου, Κακιούσης. Φάουλ από τον Μαρτίνεθ, εκτός φάσης πάνω στον Παναγιώτη Φασούλα. Εδώ ο Μαρτίνεθ ήταν το δεύτερο του φάουλ και το τρίτο της Ισπανικής στο δεύτερο ημίχρονο. Η ελληνική ομάδα δεν έχει υποπέσει ακόμα σε φάουλ σε αυτά τα 5,5 λεπτά του δεύτερου ημίχρονου. Κακιούσης για τον Χριστοδούλου. Αυτός για 3. Και πάλι εύστοχος. Ο Φάνης, μεγάλη δουλειά με 4 στα 5 τρίποντα. Σπρώχνει την εθνική μας προς την νίκη και προς την πρόκριση στους Ολυμπιακούς και στην τετράδα φυσικά του Ευρωμπάσκετ 95. Rebound από τον Βασούλα. Κακιούσης φεύγει στον ευνηδιασμό. Θα τολμήσει. Φάουλ. Όχι, διπλή δρίμπλα, λέει ο Ζιχ. Χάνεται λοιπόν η ευκαιρία, καθώς ο Κακιούσης δίστασε προς στιγμή. Είδατε, κλείστηκε από 2 Ισπανούς. Έτσι λοιπόν χάθηκε η ευκαιρία για να αυξηθεί η διαφορά από τους 3 πόντους στους 5. 14 λεπτά και 7 δεύτερα πριν από το τέλος. Ελλάς-Ισπανία 41-38. Ο Λάσο για τους Ισπανούς. Μαρτίν τώρα. Ερέρος. Ο Σιγάλας διώχνει εκτός τερέν. Η μπάλα είναι και πάλι για τους Ισπανούς, που έχουν 16 δεύτερα στη διάθεσή τους για να εκδηλώσουν επίθεση. Στην επαναφορά ο Ερέρος για τον Μαρτίνεθ. Σμιθ, Λάσο. Ερέρος σε φεύγει με προσποίηση από τον Σιγάλα, αλλά το lay-up δεν ήταν καθόλου καλό, καθώς έπεσαν πάνω του Χριστοδούλου και ο Φασούλας. Κακιούσης, έξοχη assist για τον Σιγάλα, που πατάει, προσποιείται και παίρνει το φάουλ. Έχει δικαίωμα για 2 βολές ο Γιώργος Σιγάλας. Τέταρτο φάουλ του Αντώνιο Μαρτίν και 2 βολές για τον Γιώργο Σιγάλα. Ξανά εδώ η φάση, η assist στον Σιγάλα και το καθαρό φάουλ. Χτύπησε το κεφάλι ο Μαρτίν στον Σιγάλα. Και time out από το Λόλο Σάινθ. Ελλάς Ισπανία 41-38. Σιγάλα στις βολές. Η απογοήτευση φανερή στο πρόσωπο του Μάκη Δενδρινού μετά την πρώτη άστοχη από τον Γιώργο Σιγάλα. Και αυτή εκτός.
Η ελληνική ομάδα που έχει το απίστευτο ποσοστό 2 στις 8 ελεύθερες βολές. Σμιθ για τον Μαρτίνεθ. Υπό την πίεση του Φασούλα το σουτ στο rebound του Οικονόμου. Κακιούσης. Χριστοδούλου. Γίνεται εκεί το λάθος, καθώς δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα ο Φασούλας, αλλά ούτε και ο Σιγάλας που έσπευσε να σώσει μετά την πάσα του Χριστοδούλου. Επανέρχεται ο Ρέγες με 8 πόντους και 7 rebound. Αποσύρεται ο Αντώνιο Μαρτίν που έχει 4 φάουλ. Οι Ισπανοί στην επίθεση 13 λεπτά και 10 δεύτερα πριν το τέλος του αγώνα, και ενώ η ελληνική ομάδα προηγείται με 41-38. Μαρτίνεθ για τον Λάσο, ο Ερέρος για 3 από πολύ μακριά. Γίνεται μάχη για το rebound, επικρατεί ο Ρέγες. Ξανά οι Ισπανοί στην επίθεση με τον Λάσο. Δεν τολμά να μπει προς τα μέσα ο Ισπανός playmaker. Η μπάλα εκτός τερέν για την Ισπανική ομάδα μετά από μεσολάβηση του Κακιούση. Να εδώ που διώχνει μέσα από τα χέρια του Ρέγες. Στην επαναφορά ο Σμιθ για τον Ρέγες. Αυτός έξω στον Λάσο. Ο Σάινθ που κάτι δείχνει στους παίκτες του. Λάσο για τον Ερέρος. Ο Ερέρος που έχει βρει τον πελάτο από τον Σιγάλα. Ο Λάσο μόνος του για 3. Rebound από τον Χριστοδούλου που γυρίζει πίσω. Έχουμε μπρος πίσω μάλλον από τον Φάνη Χριστοδούλου. Νομίζω ότι είχε περάσει το τερέν και γύρισε την μπάλα προς τα πίσω. Οι διαιτητές καταλόγησαν την παράβαση. Ένα replay ασφαλώς θα ήταν διαφωτιστικό. Οι Ισπανοί λοιπόν και πάλι με τον Λάσο. Από εκεί στον Ρέγες. Ερέρος. Ελευθερώνεται στο σουτ και μειώνει 41-40, 12 λεπτά και 11 δεύτερα πριν από το τέλος. Δεν μπόρεσε η ελληνική ομάδα να αξιοποιήσει την προηγούμενη ευκαιρία. Ο Σιγάλας για τον Οικονόμου. Φασούλας. Σιγάλας υπό την πίεση του Ερέρος. Προσπαθεί να πάει προς τα μέσα. Σουτ εκτός ισορροπίας. Rebound όμως και πάλι από τον Γιώργο Σιγάλα που ολοκληρώνει με lay-up. 43-40. Η διαφορά στους 3. Οι Ισπανοί στην επίθεση με τον Λάσο. Σμιθ, ο οποίος έχει συγγύσει από τη στιγμή που τον έπιασε ο Χριστοδούλου. Που τον ξανάπιασε μάλλον ο Χριστοδούλου, γιατί από στην αρχή μάρκαρε αυτός. Μετά άλλαξε. Λάσο τώρα. Μεταλλεύεται το screen του Ρέγες και φάουλ από ποιον? Από τον Κακιούση. Είναι το πρώτο φάουλ για την ελληνική ομάδα στο δεύτερο ημίχρονο. Το τρίτο φάουλ του Λευτέρη Κακιούση. Ξαναβλέπουμε εδώ. Ο Κακιούσης προσπάθησε να συγκρατήσει με το χέρι τον Ισπανό playmaker. Στην επαναφορά ο Σμιθ για τον Ρέγες. Μαρτίνεθ για τον Ερέρος. Μπήκε ο Αλβέρτης στον αγώνα που έχασε από τα μάτια του τον Ερέρος. Αναγκάστηκε να κάνει φάουλ. Ο Αλβέρτης που πήρε τη θέση του Σιγάλα. Ο Σάινθ, προπονητής της Ισπανίας, παλιός μεγάλος άσος της Ρεάλ, της οποίας διατέλεσε και προπονητής. Στην επαναφορά ο Ερέρος για τον Μαρτίνεθ και από εκεί στον Λάσο έχουμε επιθετικό φάουλ από τον Μαρτίνεθ. Από τον Ερέρο τελικά, ο οποίος απορεί, διαμαρτύρεται. Η πάσα δεν νομίζω. Αλληλοσπρώχνονται εκεί. Δεν νομίζω ότι ήταν φάουλ. Να και ο Σάινθ. Είδαμε πως δέχτηκε την απόφαση των διαιτητών. 43-40 για την ελληνική ομάδα. Κακιούσης για τον Χριστοδούλου. Φασούλας για τον Φάνη. Έξω στον Οικονόμου. Προσπάθεια διείσδυσης. Δύσκολο lay-up και η μπάλα στο καλάθι. 45-40 από τον Νίκο Οικονόμου που φτάνει τους 9 πόντους. 10 λεπτά και 45 δεύτερα πριν το τέλος. Λάσο για τον Ερέρος. Φάουλ. Δεν μετράει το καλάθι που είδατε. Φάουλ από τον Αλβέρτη.
Έτσι τουλάχιστον έδειξαν οι διαιτητές. Εδώ ο Ερέρος που περνάει τον... Ήταν το τρίτο φάουλ του Αλβέρτη, ο οποίος έχει αδυναμία, δεν μπορεί να τα καταφέρει στο μαρκάρισμα του Ερέρος όπως ο Σιγάλας. Λάσο, Ερέρος, Ρέγες θα νικήσει τον Φασούλα. 45-42, 10,5 λεπτά πριν από το τέλος, με τον Ρέγες να έχει κάνει πολλή δουλειά μέσα στην ελληνική ρακέτα. Έχει 5 στα 6 δίποντα, 10 συνολικά πόντους. Αλβέρτης, Οικονόμου, Κακιούσης. Βγαίνει ο Χριστοδούλου και χάνει από τον Σμιθ. Ερέρος τον σταματάει ο Κακιούσης. Λέει ο Ζιχ φάουλ με το πόδι. Για να δούμε το replay. Κακιούσης διαμαρτύρεται. Ο Σιγάλας κρατάει το κεφάλι του. Καθαρό κόψιμο όσον αφορά το χέρι. Τώρα έδειξε γόνατο ο Ζιχ. Προσωπική μου άποψη είναι ότι υπάρχει μεν επαφή, αλλά εδώ ο Σιγάλας ξανά. Ο Ισπανικός πάγκος και ο Ερέρος στις βολές. 45-43, 10 λεπτά και 9 δεύτερα πριν από το τέλος του αγώνα. Rebound από τον Σιγάλα που επανήλθε στη θέση του Αλβέρτη. Ασφαλώς ο Σιγάλας βγήκε για να πάρει αναπνοές. Οικονόμου, Κακιούσης, Σιγάλας. Φάουλ εκτός φάσης εις βάρος των Ισπανών. Που καταλογίζει ο Ράντιτς στον Ρέγες. Είναι το τρίτο φάουλ του Ισπανού forward. Εδώ ο Ρέγες που έσπρωχνε με τα χέρια τον Οικονόμου για να τον εκτοπίσει. Χριστοδούλου, Κακιούσης. 9 λεπτά και 42 δεύτερα πριν το τέλος. Χριστοδούλου προσπαθεί να ξεφύγει από τον Σμιθ. Ολοκληρώνει με αυτόν τον δύσκολο τρόπο. 47-43. Η εθνική μας προηγείται με 4-9,5 λεπτά πριν το τέλος. Ρέγες έξω στον Σμιθ και από εκεί στον Λάσο. Πάντα Λάσο υπό την πίεση του Κακιούση. Ερέρος που ξαναβρίσκει απέναντί του τον Σιγάλα. Μαρτίνεθ διστάζει για 3, κλείνεται, δεν μπορεί να διεισδύσει. Ερέρος και αυτός κλειστός, έξοχη άμυνα από ελληνικής πλευράς. Πολύ καλή άμυνα και να το rebound. Και τώρα η εθνική μας στην επίθεση με τον Σιγάλα. Για 3 δεν διστάζει. Γιασίνη μεγάλη. Πάλι Ισπανοί με τον Λάσο. Για τον Ρέγες που θα ξανανικήσει το Φασούλα. 47-45 η διαφορά στους δύο. Ο Σιγάλας βιάστηκε, δεν έπρεπε να σουτάρει εκεί. Δεν υπήρχε καμία ισορροπία στην ομάδα, δεν υπήρχε δυνατότητα για αμυντικό rebound αν αστοχούσε όπως και αστόχησε. 8,5 λεπτά πριν το τέλος. Χριστοδούλου για τον Φασούλα, έξω στον Κακιούση. Σιγάλας για τον Οικονόμου. Αυτός περνάει μες στη ρακέτα με έξοχη προσπάθεια. Ο Νίκος Οικονόμου φτάνει τους 11 πόντους. 4 στα 7 δίποντα, 1 στο 1 τρίποντο. Μεγάλη απόδοση από τον Νίκο Οικονόμου. Έχουμε φάουλ τώρα. Καταλογίζει ο Ράντιτς στον Οικονόμου. Η μπάλα εκτός τερέν για τους Ισπανούς. Είναι το δεύτερο φάουλ του Οικονόμου. Ενώ ο Γιαννάκης επιστρέφει αυτή τη στιγμή στη θέση του Κακιούση. Να εδώ ο αρχηγός. Δεν είναι 35 χρονών, είναι 36 και βάλε. Είναι 36 μισό. Έχει γεννηθεί 31 Δεκεμβρίου του 1959. Σιγάλας, παίκτες της ελληνικής ομάδας κέρδισαν την μπάλα. Οικονόμου στον ευθυνδιασμό. Δύσκολο shoot rebound από τον Ρέγες. Χάθηκε ευκαιρία να μεγαλώσει η διαφορά. Λάσο για τον Μαρτίνεθ. Φάουλ επιθετικό ή αμυντικό, για να δούμε. Το Φασούλα δείχνει ο Ζιχ. Είναι το τέταρτο φάουλ του Παναγιώτη Φασούλα. Και βέβαια αφού προσπαθεί
αντικανονικά να κλείσει την εσωτερική στον Μαρτίνεθ. 4 φάουλ του Φασούλα. Να το πρόβλημα για την ελληνική ομάδα. Βεβαίως υπάρχει ο Ρετζιάς, αλλά σε αυτά τα κρίσιμα τελευταία λεπτά πάνω απ' όλα χρειάζεται πείρα. Σιγάλας προσπαθεί να κερδίσει την μπάλα από τους Ισπανούς, δεν τα καταφέρνει, αλλά μόνο για την προσπάθειά του είναι άξιος συγχαρητηρίων. 7,5 λεπτά πριν το τέλος. Ελλάς-Ισπανία 49-45. Ο Ρέγες, βήματα, καθώς κλείστηκε από τους Έλληνες παίκτες. Εδώ βεβαίως ο Σάινθ δεν έχει δίκιο που διαμαρτύρεται, εκτός αν τα βάζει με τους παίκτες του. Να εδώ ο Ρέγες κάτι λέει με τον Οικονόμου και ο Ρετζιάς που παίρνει τη θέση του Φασούλα, και με 4 φάουλ λογικό είναι να κάτσει στον πάγκο. Για να ξαναδούμε εδώ τη φάση. Ο Ρέγες παίρνει την μπάλα, χτυπάει πάνω στο Φασούλα που αμήνθηκε κανονικά. Ο Γιαννάκης λοιπόν τώρα οργανώνει την επίθεση της εθνικής μας. 7 λεπτά και 25 δεύτερα πριν το τέλος. Χριστοδούλου, Οικονόμου, ψάχνει τον πάριμο και τα καταφέρνει. 51-45 η διαφορά για πρώτη φορά στους 6 από τον Νίκο Οικονόμου, που αυτή τη στιγμή είναι ο σκόρ της εθνικής μας μαζί με τον Φασούλα. Έχουν από 13-12 ο Χριστοδούλου. Σμιθ, βγαίνει ο Χριστοδούλου για να κόψει το σουτ. Rebound από τον Σιγάλα. Γιαννάκης, τώρα η εθνική μας δεν βιάζεται, έχει το πάνω χέρι. 6 λεπτά και 55 δεύτερα πριν το φινάλε. Προηγείται με 51-45. Σιγάλας για τον Οικονόμου. Δοκιμάζει για 3. Rebound από τον Σμιθ, πολύ ψηλά πάνω από το καλάθι. Ερέρος. Η μπάλα εκτός τερέν για τους Ισπανούς, καθώς ο Χριστοδούλου και έκανε ένα τάκλιν. Ανανεώνεται ο χρόνος. Έχουν ολόκληρα 30 δεύτερα οι Ισπανοί για να εκδηλώσουν την επίθεση. Λάσο για τον Σμιθ. Ξανά Λάσο για τον Φεράν. Δεν μετράει το καλάθι. Υπάρχει φάουλ πάνω στον Φεράν Μαρτίνεθ από τον Φάνη Χριστοδούλου. Είναι το πρώτο φάουλ του Φάνη. Η ελληνική ομάδα φτάνει τα 7. Οι Ισπανοί έχουν 6. Όλα αυτά 6 λεπτά και 32 δεύτερα πριν από το τέλος του αγώνα, και ενώ η εθνική μας προηγείται με 51-45. Στην επαναφορά ο Ερέρος. Ρέγγες για τον Λάσο. Μαρκάρει και ο Γιαννάκης. Λάσο. Έξω για τον Φεράν. Αυτός δοκιμάζει για 3. 51-48. Η διαφορά κατεβαίνει στους 3 πόντους μετά από αυτή την βόμβα 3 πόντων του Μαρτίνεθ. Ήταν το πρώτο του τρίποντο. Είχαν προηγηθεί 2 άστοχες προσπάθειες. Χριστοδούλου για τον Οικονόμου. Γιαννάκης. Σιγάλας προσπαθεί να απαντήσει και αυτός για 3 στο rebound. Ο Οικονόμου, αλλά διώχνει την μπάλα εκτός τερέν, καθώς βρέθηκε σε μειονεκτική θέση. Να εδώ ο Νίκος Οικονόμου. Και ξανά η φάση. Προσπάθησε να αρπάξει την μπάλα μέσα από τα χέρια του Ρέγες, αλλά αυτή κατέληξε εκτός τερέν. Σμιθ για τον Μαρτίνεθ. Και από εκεί στον Λάσο. Πάλι Σμιθ με αντίπαλο τον Φάνη. Πασάρι για τον Ρέγες και φάουλ από τον Ρετζιά, που στέλνει τον Ρέγες στην γραμμή για 2 ελεύθερες βολές, καθώς αυτό είναι το 8ο ομαδικό φάουλ της εθνικής μας στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Φασούλας με 4 φάουλ ετοιμάζεται να επανέλθει. Ο Ρέγες έχει πάρει θέση για τις βολές. Έχει 12 πόντους και 10 rebound. Ο Φασούλας αυτή τη στιγμή μπαίνει στον αγώνα στη θέση του Ρετζιά. Ο Ρέγες στις βολές. Ο Ρέγες που ήταν η πρώτη βολή που εκτέλεσε. Μειώνει 51-49. Η διαφορά που κάποια στιγμή είχε πάει στους 6 κατέβηκε στους 2. 55 λεπτά και 30 δεύτερα πριν το τέλος. Η εθνική μας στην επίθεση με τον Γιαννάκη.
Χριστοδούλου για τον Φασούλα. Ξανά Χριστοδούλου για 3. Θα βρει το στόχο. Η μεγάλη μέρα του Φάνη με 5 στα 6 τρίποντα. Οδηγεί την εθνική μας προς την νίκη. Τρομερή επίδοση και ας λένε μερικοί ότι ο Χριστοδούλου δεν είναι ο καλύτερος σουτέρ. Φάουλ εκτός φάσης από τον Σιγάλα πάνω στον Ερέρος. Να εδώ Γιώργος Σιγάλας, τρίτο του φάουλ στον αγώνα. 2 βολές για τον Ερέρος. Αλμπέρτο Ερέρος, διάδοχος του Σαν Επιφάνιο, αναγκαστικός αντικαταστάτης του τραυματία άσου της Μπανταλώνα, του Βιακάμπα. Σκορ 54-51, 5 λεπτά και 3 δεύτερα πριν από το τέλος. Γιαννάκης. Φάουλ από τον Μαρτίνεθ πάνω στον Φασούλα. Καταλογίζει ο Ράντιτς, 7ο φάουλ για τους Ισπανούς. Δεν υπάρχει δικαίωμα για βολές. Ξανά εδώ η φάση. Είδατε πως είχε αγκαλιάσει τον Φασούλα ο Μαρτίνεθ με το δεξί του χέρι, ενώ προέβαλε το άλλο μπροστά για να μην μπορέσει να δεχθεί την διαγραφόμενη πάσα από τον Χριστοδούλου. Φάνης για τον Γιαννάκη. 4 λεπτά και 50 δεύτερα πριν το τέλος. Ελλάς-Ισπανία 54-51. Σιγάλας. Πάει για τον Μπάσιμο. Η Ραβέρσα. Φασούλας δίνει τη μάχη. 5ο επιθετικό rebound και ολοκληρώνει. 56-51 από αυτή την έξοχη προσπάθεια του Παναγιώτη Φασούλα. Νάτος εδώ. 4,5 λεπτά πριν το τέλος. Η εθνική μας προηγείται με 5. Σμιθ. Για τον Λάσο και από εκεί στον Μαρτίνεθ. Κλείνεται ανάμεσα στους 2 ψηλούς. Rebound από τον Οικονόμου. Και αργά τώρα η εθνική μας με το Γιαννάκη. 4 και 17 πριν το τέλος. Η ελληνική ομάδα προηγείται με 5. Ο Γιαννάκης κοντρολάρει το παιχνίδι. Χριστοδούλου. Backdoor για τον Φασούλα. Γερό πάτημα, το κάρφωμα και φάουλ από τον Παναγιώτη Φασούλα που φαίνεται να δίνει το τελειωτικό χτύπημα στους Ισπανούς μετά την έξοχη assist πάσα του Φάνη Χριστοδούλου. Ο Φασούλας που φτάνει στους 15, ο Φάνης είναι στους 17. Αυτοί οι δύο και οι Οικονόμου σήκωσαν το μεγάλο βάρος και time out. Οι Ισπανοί στην επίθεση με τον Λάσο. Σμιθ. Rebound από τον Φασούλα. 3 λεπτά και 40 δεύτερα πριν το τέλος. Όλα δείχνουν ότι η εθνική μας κρατάει την νίκη στα χέρια της. Μην λέμε βεβαίως μεγάλες κουβέντες, αλλά 8 πόντι διαφορά, 3,5 λεπτά πριν το τέλος. Σε ένα τόσο χαμηλό σκορ δεν είναι καθόλου λίγο πράγμα. Χριστοδούλου για τον Φασούλα. Ξανά Χριστοδούλου, το μαγικό δίδυμο της εθνικής σήμερα. Φασούλας προσποίηση, το σουτ και νέο καλάθι. 61-51 η διαφορά στους 10. Οι Ισπανοί τρέχουν με το Λάσο, αλλά η εθνική μας είναι παρούσα. Πάντα Λάσο κλείνεται. Εκπληκτική άμυνα στο δεύτερο ημίχρονο από όλους τους παίκτες της ελληνικής ομάδας. Φάουλ από τον Οικονόμου πάνω στον Φεράν Μαρτίνεθ. Δικαίωμα για 2 βολές στον Ισπανό. 3 λεπτά και 5 δεύτερα πριν το τέλος. Το τρίτο φάουλ του Οικονόμου. Αυτός ο Γιαννάκης και ο Φασούλας. Κυρίως όμως οι δύο μεγάλοι, οι δύο παλιοί έκαναν τη μεγάλη δουλειά σήμερα. Ο Φεράν Μαρτίνεθ στις βολές έχει 9 πόντους με 3 στις 4 βολές τώρα, 10 πόντους, 2 στα 7 δίποντα, 1 στα 3 τρίποντα, 7 rebound και τα 7 αμυντικά. 61-52. Και 61-53, καθώς ο Χιμένεθ ήταν ψύχρεμος, ευστόχισε και στις 2 βολές. Ο Μαρτίνεθ, με συγχωρείτε. Ο Χιμένεθ δεν παίζει πια στην εθνική Ισπανίας. Γιαννάκης για τον Σιγάλα. Πως πρέπει να μπει και δεύτερος χειριστής της μπάλας. Βλέπω ότι οι Ισπανοί αρχίζουν να πιέζουν. Σιγάλας ξεφεύγει, έξοχη πάσα στον Οικονόμου και εύκολο λέει άπα από τον Νικαιώτη. 63-53, 2 λεπτά και 40 δεύτερα πριν το τέλος. Η εθνική μας κρατάει σταθερά το προβάδισμα. Λάσο. Κλείνεται εκεί από τον Χριστοδούλου. Έχουμε τζάμπολ ανάμεσα σε Χριστοδούλου και Λάσο και πλεονέκτημα για την ελληνική ομάδα να κερδίσει την διεκδίκηση, καθώς ο Χριστοδούλου είναι σχεδόν 20 πόντους πιο ψηλός από τον Ισπανό. Χριστοδούλου, ένα πραγματικό λιοντάρι σήμερα,
10 rebound, 17 πόντι. Εκπληκτική άμυνα πάνω στο Σμιθ και πάνω απ' όλα 5 στα 6 τρίποντα. Και βάλτε και 6 assist για να καταλάβετε για ποιο παίκτη μιλάμε. Κερδίζει φυσικά το τζάμπολ ο Φάνης. Ο Σιγάλας περνάει τη σέντρα. Τώρα η ελληνική ομάδα δεν βιάζεται. Αργές επιθέσεις στα 25 δεύτερα σίγουρα. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα. Επαναλαμβάνω όμως ότι μάλλον ο Δινερός πρέπει να χαμηλώσει το σχήμα. Το παιχνίδι ξανάρχισε, η ελληνική ομάδα στην επίθεση. Οι Ισπανοί προσπαθούν να πιέσουν. Ο Βενδρινός δεν χαμηλώσει το σχήμα. Παίζουν ουσιαστικά με έναν χειριστή. Είναι λίγο επικίνδυνο. Αλλά ο Φάνης έχει την ικανότητα να τριμπλάρει, να πασάρει. Ο Γιαννάκης για 3. Rebound από τον Ρέγες. Ο Ερέρος για 3. Φάουλ από τον Σιγάλα. Δικαίωμα για 3 βολές στον Ισπανό guard forward. 1 λεπτό και 54 δεύτερα πριν από το τέλος. Και ενώ η εθνική μας συνεχίζει να προηγείται με 63-53. Ήταν το 4ο φάουλ του Γιώργου Σιγάλα. Ξανά εδώ η φάση. Ο Σιγάλας που έκανε μια καταπληκτική δουλειά πάνω στον πρώτο σκόρερ της Ισπανίας και πρώτο σκόρερ του δεύτερου προκριματικού ομίλου. Τον καθήλωσε στους 10 μόνο πόντους. Τώρα θα είναι τους 11 ο Ερέρος. 63-54. 63-55. ...63-56, διαφορά στους 7. Ο Φάνης για τον Σιγάλα. Γιαννάκης, πρέπει να περάσουμε την μπάλα στα 10 δεύτερα. Ναι, πέρασε η σέντρα. Χριστοδούλου πάει στο lay-up, προτιμάει να καρφώσει. Δεν θα τα καταφέρει. Αλλά βάζει τα χέρια του πάνω στην μπάλα και την κερδίζει από τον Μάικ Σμιθ. Δεν την κερδίζει, αλλά υπάρχει τζάμπολ ανάμεσα στον Χριστοδούλου και τον Μάικ Σμιθ. Και επειδή μιλάμε για τον Φάνη Χριστοδούλου, εδώ προσπάθησε βέβαια να τα κάνει εντυπωσιακά. Ας ξαναδούμε την εκπληκτική στατιστική του. 5 στα 7 τρίποντα, 10 rebound, 6 assist και 4 κλεψίματα. Μια επίδοση για Όσκαρ θα λέγαμε. Οι Ισπανοί κερδίζουν με το Ρέγες. Ερέρος για τον Λάσο. Σμιθ, μαρκάρει ο Χριστοδούλου. 1,5 λεπτό πριν το τέλος. Ο Λάσο πυροβολεί για 3. Airball, η μπάλα για την ελληνική ομάδα. 1 και 28 πριν το τέλος. Ο Σάινθ χτυπιέται μπροστά στον πάγκο της ομάδας του. Χριστοδούλου για τον Οικονόμου. Φάουλ από το Ρέγες. 2 βολές για τον Νικολάκη Οικονόμου. Το νέο βλαστάρι της Νίκαιας που σήμερα έκανε μια εκπληκτική εμφάνιση. Και το λέμε αυτό γιατί είναι το πρώτο του πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα που παίρνει μέρος. Ένας ντεμπιτάν να κάνει τέτοια εμφάνιση σε ένα τέτοιο κρίσιμο παιχνίδι. Στο μάτς δηλαδή που θα δώσει την πρόκριση στην ελληνική ομάδα για την Ατλάντα. Είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Σημαίνει ότι το παιδί αυτό έχει μεγάλη καρδιά. Νάτος εδώ στις βολές. Το 61-56 παραμένει. 1 και 25 πριν το τέλος. Ο άλλος δικαιώτης, ο αρχηγός, κάτι πάει να του πει. Σε εξέδρες ο κόσμος ψέλνει τον εθνικό ύμνο. Ο Οικονόμου αυξάνει σε 64-56, διαφορά στους 8. Γαλιλαία που μπήκε στην ισπανική πεντάδα. Για τον Ερέρος, ξεφεύγει από το Σιγάλα. Τον αφήνουν στο lay-up 64-58, 1 και 12 πριν το τέλος του αγώνα. Ο Χριστοδούλου για τον Σιγάλα. Ξανά Χριστοδούλου που αναλαμβάνει το κατέβασμα της μπάλας. Ο πιο ολοκληρωμένος Έλληνας παίκτης. Δεν υπάρχει τίποτα μέσα στο γήπεδο που να μην ξέρει να το κάνει. Νάτος εδώ, playmaker τώρα. Σιγάλας για 3. Παλεύει στο rebound του Οικονόμου. Κερδίζουν οι Ισπανοί. 43 δεύτερα πριν το τέλος. Ο Γαλιλαία για 3. Θα βρει το στόχο. 64-61. Προσοχή, η διαφορά στους 3. Η μπάλα εκτός τερέν για την ελληνική ομάδα που έχει 27 δεύτερα στη διάθεσή της για να εκδηλώσει επίθεση. Ακόμα και αν τα εξαντλήσει όλα, οι Ισπανοί έχουν άλλα 6. Χριστοδούλου. Για τον Οικονόμου. Η μπάλα έξω στον Σιγάλα. Γιαννάκης, Οικονόμου. Πάλι Γιαννάκης.
Όχι σουτ, να τελειώσει ο χρόνος. Ο Φασούλας όμως δίνει το τελειωτικό χτύπημα. 66-61. 13 λεπτά πριν το τέλος. Σμιθ για τον Γαλιλαία. Αυτός για τον Μαρτίνεθ. Δεν μαρκάρει κανείς. Το παιχνίδι όμως τελειώνει. 66-64. Αφήνουν την μπάλα οι Έλληνες παίκτες. Ναι, είναι το τέλος. 66-64. Η εθνική μας πήρε την πρόκριση για την Ολυμπιάδα. Μπήκε στους 4 του Ευρωμπάσκετ 95 και από αύριο αρχίζει τη μάχη για τα μετάλλια. Ποιος το είναι ο αντίπαλός της δεν το ξέρουμε. Θα αναδειχθεί από το επόμενο μάτς ανάμεσα στην Ιουγκοσλαβία και τη Γαλλία. Αν τυχόν είναι η Γαλλία, είναι ο πιο επιθυμητός αντίπαλος. Αν όμως είναι η Ιουγκοσλαβία, τότε έχουμε την ευκαιρία για τη μεγάλη ρεβάνς, καθώς όλοι θυμόμαστε με ποιο τρόπο έχασε η εθνική μας στο εναρκτήριο μάτς αυτού του Ευρωμπάσκετ από τους Ιουγκοσλάβους. Η εθνική μας αποθεώνεται, διαφημίσεις και επιστρέφουμε.